σε ένα βίντεο και σήμερα θα παίξουμε, δεν ξέρω, μισό να σκεφτώ. Roblox θα πάρω, επειδή δεν έχω σύμμαχος, βλέπετε εδώ πέρα. Stumble Shift. Παιδιά, και αυτό που είπα να κάνετε report τον ξαδερφό μου, μην το κάνετε. Μην το κάνετε. Επειδή συμφωνήσαμε με τα ξαδερφιά games και τώρα δεν μπορώ. Παιδιά, την εφαρμογή που είχα κατεβάσει είναι το Sport Logo. Να παίξω, έχω τόσα παιχνίδια. Παιδιά, βοηθήστε με λίγο. Θα πει ο αδερφός μου να παίξω car parking. Όχι. Τι? Πώς το λέμε? Driving Empire. Another Minecraft. Driving is long Germany. Άκουσες? Ναι. Δεν θα παίξω, θα παίξω Minecraft. Εντάξει παιδιά, δείτε το αριστερό. Επειδή είναι ρούχαλη εικόνα. Παιδιά, αυτό το βίντεο το αναβαίνουμε στις 8:26. Που κάνετε 9:26. Παιδιά, πιστεύουμε κάνει και φίλο Johnny Pro 1, 2, 3. Θα σας δείξω τα σκιν μου. Αυτές οι δύο είναι ξαδερφές μου, εντάξει. Εγώ Minecraft. Λίγο κόει και το ποδαράκι μου. Παιδιά, πιστεύετε ότι έχω επιβιώσει? Εγώ νομίζω ότι για κόσμος μπορείς να μας φαντάζομαι το κόσμο δημιουργία έδαφος. Δημιουργία το έδαφος εδώ κάτω από αυτό. Εντάξει. Και παιδιά, δεν ξέρω γιατί η φωνή μου βγαίνει χάλια και εγώ βλέπω τα βίντεο μου. Μπαμπού, για καλό. Αφού εδώ πέρα μπαίνεις πάντα. Θα το πω. Παιδιά, δείτε εδώ πέρα τι κάνει και να μην πείτε ιδέες που να παίζω. Επειδή είναι λαγκάρι και δεν σπάμε τίποτα. Όχι. Παιδιά, για τους αδερφούς μου. Αδερφούλης. Εσύ κοιμάσαι στη μέση ή στην άκρη? Εσύ κοιμάσαι στη μέση ή στην άκρη? Οπότε ξέρετε πώς είναι. Εγώ θα πάω στην κρεβατάρα μου. Σηκώμαι από το κρεβάτι. Παιδιά, δείτε τι έχω. Είστε έτοιμοι να δείτε κάτι που έχω κάνει? Αν βάλουμε τα σκαλιά πρώτα αυτό. Έχουμε μπισνούλα και κάπου ανεβαίνεις και πάνω. Εγώ τα έκανα αυτά τα πρώτα με το πέσιμο. Επειδή το να βάζω εδώ πέρα, μόνο εδώ πέρα. Το έκανα καθόλου. Παιδιά, μισό λίγο. Να το πω. Πόσα 2 ώρες. Σε ποιον ήρθες?
Όπα. Άντε φίλε από το πορφίλι. Ρε με τον έπαιξε ρε. Κάνε μια έτσι τώρα. Αυτό θα πάρω πως. Όχι πάλι great. Παιδιά με συγχωρείτε τώρα. Παιδιά απλά κοιμάμαι στη χιλιά μου να το ξέρετε. Και γι' αυτό δεν κάνω βίντεο. Μήπως εσύ. Έπεσα. Αυτό έγινε. What? Πώς ξέρω αν το να δίνουμε. Θα δω εδώ πέρα παιχνιδάκια. Να μαγειρεύεται. Κοτόπουλο. Και όλες πηγούς. Λέτε αυτή πρέπει να την κλείσω να μην υπάρχει πλέον. Ας αρχίσουμε. Ο ΠΚΠ. Για πάω λίγο νομίζω στο ξύλο. Εσάς είναι ένα δεύτερο και εμένα δεν είναι πολύ. Παιδιά, κάτι μου έγινε. Άλλο παιχνίδι πάμε. Παιδιά, να πείτε όλοι τι παιχνίδι να διαγράψω, δείτε. Τι? Για λέτε θα την δώσω την εξτραγιά που να έχω το παιδιά, όπως τα βλέπετε θα τα κάνετε.
Εγώ θα δω το σχολείο σας. Τέλος.